Βρισκόμαστε στην Πάφο. Εδώ πέρα υπάρχει μια παλαιοχριστιανική εκκλησία και υπάρχει ο στήλος, δηλαδή η κολόνα, όπου είχαν δέσει τον Άγιο Απόστολο Παύλο και τον μαστίγωσαν. Και από ό,τι μας είπε ξαναγώς, εδώ υπήρχε και φυλακή, άρα γνωρίζουμε ότι σε αυτόν τον τόπο το μαστίγωσαν και τον φυλάκισαν. Η πέτρα, η στήλη που τον μαστίγωσαν είναι αυτή που βλέπουμε μπροστά μας εκεί και πηγαίνουμε τώρα να το δούμε από κοντά. Ναι. Ωραία. Το έχουν κλειστό βέβαια εδώ, αλλά... Μέσα πού? Α, ωραία. Και αυτή είναι η στήλη που μαστίγωσαν τον Άγιο Απόστολο Παύλο. Ακολουθούν φωτογραφίες. Και όταν ο Σέργιος Παύλος, ο Ρωμαίος Ανθίπατος, την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία Κύπρος, άκουσε για δύο αποστόλους, τρεις ουσιαστικά, ήταν και ο Μάρκος, ο οποίος ήταν βοηθός και συνεποκορούσε στο κήρυγμα, ο Απόστολος και ο Ευαγγελιστής Μάρκος. Τους κάλεσε και να ακούσει και ο ίδιος τη διδασκαλία τους. Ο ίδιος είχε κοντά του συμβούλους, μεταξύ αυτών και τον Μαύρο Λίμα, τους εδώ, τον οποίο συμβουλευόταν. Ήταν Ιουδαίος και ασχολείται φαίνεται και με την μαντική τέχνη. Και ο Ρωμαίος Ανθίπατος τον συμβουλευόταν πολλές φορές και ήταν και εκείνος εκεί. Κάθε φορά, εν τω μεταξύ, να πούμε ότι συνήθως μιλούσε ο Βαρνάβας στις συναγωγές που πήγαιναν, πήγαιναν πρώτα στις συναγωγές. Και μάλιστα, ακόμα να ξεκινήσει το κήρυγμα και στους ειδωλάτρες. Ήταν νωρίς ακόμα, μιλούμε για την πρώτη αποστολική περιοδία, είναι η πρώτη σταθμή που κάνουν εδώ. Ο Βαρνάβας ήταν ιδιαίτερα γνωστός και ως Κύπριος πολίτης, ήταν Κύπριος στο γέννη, αλλά και στην πρώτη εκκλησία είχε μεγάλη τιμή. Ενώ αντίθετα ο Παύλος, ο Απόστολος Παύλος, ήταν γνωστός ως διώκτης του χριστιανισμού και δεν ήταν και τόσο αποδεκτός. Μιλούσε γενικότερα ο Βαρνάβας, αλλά στη δεδομένη στιγμή φαίνεται ότι συμφώνησαν να μιλήσει ο Παύλος.
γιατί μπροστά σε έναν Ρωμαίο πολίτη, σε έναν Ρωμαίο διοικητή, τον Σέργιο Παύλο, ήταν φρόνιμο να μιλήσει ένας Ρωμαίος πολίτης. Ο Παύλος ήταν μεν και Εβραίος, αλλά είχε τη ρωμαϊκή ιδιότητα, την οποία κληρονόμησε. Και μάλιστα έχει και το ίδιο όνομα τον Σέργιο Παύλο. Και όταν μίλησε ο Παύλος, θαύμασε για το διδασκαλία πρώτα ο Σέργιος Παύλος, η διδασκαλία την οποία έφερνε ο Απόστολος Παύλος, και ήταν έτοιμο να πιστέψει. Όμως συνεχώς ο μάγος Ελίμας πρόβαλε επιχειρήματα, άλλα επιχειρήματα, και εμπόδιζε στο να μιλήσει. Κάθε λίγο, τρεις και λίγο, πεταγόντας στη μέση, έλεγε τα δικά του. Και θυμώθηκε ο Παύλος και του είπε: «Εσύ τυφλός άφη καιρού». Το άφη καιρού, γιατί το είπε, φαίνεται ότι θα θυμήθηκε τη δική του περίπτωση που μια ουράνια οπτασία, μια ουράνια επέμβαση του Θεού τον ετύφλωσε. Και του λέει: θα γίνει, Απόστολο Παύλου, θα μείνεις τυφλός άφη καιρού. Και πράγματι, όταν ο Απόστολος Παύλος πήγε στη Δαμασκό, του είπε το πνεύμα, το Άγιο Πνεύμα, το οποίο τον καθηγούσε, η φωνή που άκουσε από τον Θεό. Αν πας εκεί, εξομολογήθηκε, βαπτίστηκε, και όταν βαπτίστηκε, έπεσαν σαν λέπτια από τα μάτια του και επανήλθε η όραση του. Το είπε αυτόν όχι για να τιμωρήσει, το έκαμε αυτόν ο Παύλος, όχι για να τιμωρήσει εκδικητικά τον μάγο Ελίμα, αλλά για να το διορθώσει και να το οδηγήσει σε μετάνοια. Φαίνεται όμως από απόκριφα κείμενα ότι ο μάγος Ελίμας δεν μετανόησε και συνέχισε να παρενοχλεί και να εμποδίσει τη διάδοση του κηρύγματος στην Κύπρο. Ο Σέργιος Παύλος όμως βλέπετε πως μένει εκστρατικός, βάζει και το χέρι του έτσι έντρομος, πως με έναν του λόγου ο Απόστολος Παύλος ετύφλωσε το Ελίμα. Και οι πράξεις των Αποστόλων λένε ότι επίστεψε στα λόγια του Παύλου, του Αποστόλου Παύλου. Και είναι ο πρώτος επίσημος άρχοντας στην Κύπρο, μάλιστα ο πλέον επίσημος, Ρωμαίος διοικητής, ο οποίος εδέχθηκε τον χριστιανισμό. Και είναι πολύ σημαντικό οι άρχοντες μας, πολιτικοί, να πιστεύουν στον Χριστό. Βλέπετε πόσο έργο είχαμε ενωμένα του Κωνσταντίνος, ο αυτοκράτορας Θεοδόσιος και πολλοί άλλοι αυτοκράτορες, οι οποίοι όχι μόνο πίστευαν, αλλά έψελαν, λέγει, και έγραφαν και ύμνους, πολλούς ύμνους που έχουμε στην Εκκλησία μας, είναι έργα αυτοκρατόρων, οι οποίοι ήταν και υμνογράφοι, έβρισκα χρόνο και να μετέχουν στην Εκκλησία, να ψάλουν, αλλά και να γράφουν και ύμνους. Έτσι, σίγουρα με το ότι επίστεψε ο Σέργιος Παύλος, πολλοί εδώ στην Πάφο θα ακολούθησαν τον διοικητή τους στον χριστιανισμό. Ξέρουμε ότι ο Σέργιος Παύλος έκανε 2 χρόνια εδώ, τόσα χρόνια, έμειναν από 2 χρόνια και εναλλάσσονταν. Μετά πήγαινε στην Ευρώπη, μετέφεραν τον χριστιανισμό σε διάφορα μέρη, αυτός και η οικογένειά του. Ενώ ο ίδιος έγινε επίσκοπος στην Αρπόρ της Γαλλίας και τιμάται σήμερα ως Άγιος. Έτσι λοιπόν, εδώ στην Πάφο, που τους πρώτους 4-5 αιώνες ο Μητροπολίτης ήταν και ο Αρχιεπίσκοπος, καθότι βλέπουμε να υπογράφει πρώτος από τους επισκόπους της Κύπρου που συμμετείχαν σχεδόν σε όλες τις Οικουμενικές Συνόδους, συμμετείχαν και οι Κύπροι, και να υπογράφει πρώτος τα πρακτικά των Οικουμενικών Συνόδων, που δείχνει ότι επειδή ήταν και η πρωτεύουσα του νησιού η Πάφος, των Ικρών Αποστόλων, είχε έτσι μια ξεχωριστή θέση. Δεν ξέρω πόσο χρόνο έχετε. Είναι γεμάτο το πρόγραμμά μας, αλλά χαιρόμαστε που σας βλέπουμε. Στην κάτω Πάφο, δεν ξέρω αν έχετε πάει, και στην Νέα και στην Αποστολή Παύλου. Περάσαμε. Εκεί φαίνεται ότι ήταν η πρώτη Μητρόπολη,
μέχρι το 1190 μας έδιωξαν νεφάγοι από εκεί, δύο Μητροπόλεις στην Πάφος και Αρσινόης, και εκδιώχθηκαν σε διάφορα χωριά και μονές της Πάφου. Μετά επανήλθαμε λίγο πριν την Κροατία να δώσει το κέντρο της Πάφου με μεγάλο ναό. Σας έδωσα ένα βιβλίο που αναφέρομαι σε αυτό το ναό, είναι η Αγία Σοφία στο Μούχθελο. Και έτσι πήραν από εκεί ο Μητροπολίτης Πάφου και την ονομασία Ρωμαίων, γιατί ήταν η Ρωμιοί της πόλης Πάφου. Κατοικούσαν πολύ περισσότερο, ήταν έτσι Λατίνοι, και οι Ρωμιοί κατοίκησαν εδώ μαζί με τον επίσκοπο τους, και είχε τη φήμη ο επίσκοπος Πάφου, Αρσινόης και Ρωμαίων. Μετά μας έδιωξαν και από εκεί και ήρθαμε εδώ από το 1570, που ήρθαν εκεί οι Τούρκοι στην Κύπρο, και κατέλαβαν την Κύπρο, και ήμασταν από τότε εδώ, σε αυτόν τον χώρο. Εδώ είναι σημαντικό γιατί είναι ένας μεγάλος Άγιος, ο Άγιος Παράρετος, που ήταν επίσκοπος Πάφου. Κοιμήθηκε το 1790 και μόλις 4 χρόνια μετά την κοίμησή του περιλήφθηκε στα δίπτυχα της Εκκλησίας μας ως Άγιος από το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Έγινε αυτό που λέμε σήμερα Αγιοκαράταξη. Μόλις 4 χρόνια μετά την κοίμησή του, λόγω των θαυμάτων των οποίων επιτέλεσε, λόγω του βίου του που ήταν έτσι άμεπτος και με πολύ έτσι, είχε προορατικότητα, έβλεπε πράγματα τα οποία δεν βλέπουν οι κοινοί άνθρωποι. Ενώ ο πολιτής κόσμος, παραδείγματος χάρη, είδε την κίνησή του και είπε στον επίσκοπο να πάει κάτω, να πάει κάτω στη θάλασσα, εκεί υπάρχει ένα πλοίο, είναι ένας επίσκοπος πάνω εκεί, πρέπει να έρθει να εξομολογήσει γιατί θα πρόκειται να πεθάνει. Και να μείνει και στην ταφή μου. Ούτε ήξερε, δεν είχε τηλέφωνο, δεν είχε τίποτα. Και από το σύγκαιρο σου λέει αυτός είναι άλλος τώρα, στα τελευταία του βλέπει άλλα πράγματα. Δεν πήγαινε, λέει, σου είπα να πας. Πήγαινε κάτω, πήγαινε πράγματι κάτω και υπήρχε ένα πλοίο εκεί. Φώναξε ήταν ο επίσκοπος Καρπάθου. Και τον εξομολόγησε, λειτουργήσα μαζί την Κυριακή και εν τρίτη το βράδυ είχε κοιμηθεί ο Άγιος Παράρετος. Εδώ επίσης έζησαν σύγχρονοι Άγιοι μας, όπως ο γέροντας Επίδιος, ο οποίος το 1960 ήρθαν εδώ και έμεναν κάπου εδώ σε αυτά τα δωμάτια, ήταν διαφορετικός ο χώρος πριν. Και τον τότε και κατά διαστήματα και ο αδελφός, ο δίδυμος αδελφός του, ο Άγιος Φιλούμενος, ο ιερομάρτυρας από τον Φρέρα του Ιακώβ. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε εδώ. Χαίρομαστε που σας βλέπουμε, ευχόμαστε να έχετε μια καλή αρχιερατεία. Ευχαριστώ. Και αγαπητός στον κόσμο. Εγώ είχα έρθει όταν ήταν πριν την εκλογή σας και όλοι λέγανε ότι θα εκλεγείτε και θα εκλεγείτε. Και χαίρομαι που έγινε και το έτοιμο του κόσμου αποδεκτό, ούτως ώστε να σας έχουμε για πολλές δεκαετίες και να επιμένετε το λαό σας. Ευχαριστώ. Αυτό που πρέπει να έχετε υπόψη είναι να θυμάστε, φέτος κλείνουμε 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή. Πραξιθούμε με την τουρκική εισβολή. Εδώ σε αυτόν τον χώρο ήρθε ο Μακάριος και μίλησε. Μαγνητοφώνησε αυτό το οποίο ακούμε πολλές φορές. Δεν είμαι η γνώριμη είναι η φωνή του ακούεις, είμαι ο Μακάριος, είμαι ζωντανός, δεν είμαι νεκρός όπως η Χούντα επικαλείται. Και θα συνεχίσουμε, είμαι στις υπάρξεις και θα συνεχίσουμε τον αγώνα. Αυτό μεταδόθηκε σε όλα τους ελεύθερους ραδιοσταθμούς, γιατί καταλήφθηκε το ΡΙΚ από τους πραξικοπηματίες και έδειχναν άλλα πράγματα. Δεν έδειχναν κάτι για το Μακάριο. Θέλουμε τις προσευχές σας για την απελευθέρωση της Κύπρου. Γιατί πολλές φορές μιλούν για λύση του Κυπριακού, λύση του Κυπριακού. Και μάλιστα οι Εγγλέζοι, ενώ υπήρχε το κριτικό ζήτημα, υπήρχε το πιθανιστιακό ζήτημα, υπήρχε το κυπριακό ζήτημα, οι Εγγλέζοι
επειδή δεν μας θέλουν, μισούν τους Έλληνες και εμάς τους Κυπραίους, γιατί αντισταθήκαμε, τολμήσαμε πώς είμαστε, χωρίς όπλα, χωρίς τίποτε, να τα βάλουμε με τη Μεγάλη Βρετανία το 1955-59 και μας μισούν και είναι και πάντοτε φιλόδοξοι οι Εγγλέζοι. Και έτσι, τι ήθελα να πω τώρα, είπαν ότι δεν είσαστε απλά ζήτημα στην Κύπρο, είσαστε πρόβλημα, the Cyprus problem. Και εμείς οι Κύπροι αποδεχτήκαμε ότι είμαστε πρόβλημα και εμείς το κυπριακό πρόβλημα. Γιατί το λέμε σήμερα, το κυπριακό πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι η τουρκική εισβολή και κατοχή στρατιωτική. Άμα μας αφήνουν μόνοι μας, θα βρουν τις λύσεις, θα τα βρουν στους Τουρκοκυπρίους. Και οι οποίοι και αυτοί υποφέρουν πάρα πολλά, έχουν φύγει πολύ στο εξωτερικό. Ήταν και αυτοί οι περισσότεροι Ελληνοβάμπακοι. Απλά δήλωναν ως Τούρκοι, δήλωναν ως Μουσουλμάνοι για να δουν τους φόρους. Αλλά πολλοί από αυτούς πήγαιναν κρυφά σε άλλη πόλη που δεν τους ξανά κοινωνούσαν, χωρίς άλλα ρούχα και κοινωνούσαν. Έπαιρναν στις εκκλησίες, άρτους, λάδι, προσπαθούσαν να πηγαίνουν στις εκκλησίες όσο τους επιτρεπόταν και μιλούσαν όλοι τα ελληνικά, ενώ λίγοι ήξεραν τουρκικά. Και τους ανάγκασαν όμως το 1974-1975 να φύγουν από εδώ, να πάνε από εκεί και μας διαχώρισαν με βάση το θρήσκευμα και όχι με βάση τη γλώσσα, γιατί όλοι μιλούσαν τα ελληνικά. Έτσι λοιπόν να προσεύχεστε το Θεό να βοηθήσει να βρεθεί μια λύση, μια δικαίωση σε αυτόν τον τόπο που ακόμα κυδεύουμε αγνοωμένους. Πολλοί πεθαίνουν και δεν ξέρουν τι έγινε ο γιος τους, τι έγιναν οι γονείς τους, τα αδέρφια τους. Είναι μεγάλο σκόνο για πολλούς, για όλους μας. Αυτό το κάνουμε, είμαστε αλληλέγγυοι, είμαστε ένα εκ των πραγμάτων και η προσευχή μας είναι δεδομένη. Και όσον αφορά τη Μητροπολή μου, αλλά και όσον αφορά όλες τις Μητροπόλεις της Εκκλησίας Ελλάδος, είμαστε αλληλέγγυοι στο μεγάλο καημό και στο μεγάλο πρόβλημα το οποίο έχει επικρατήσει από το 1974. Ευχαριστούμε. Εύχεστε. Ναι. Να ξέρετε ότι εμείς θεωρούμε Κύπρο και Ελλάδα ως μία χώρα. Δεν είμαστε κάτι άλλο, είμαστε και εμείς Έλληνες εδώ και 3.500 χρόνια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να δώσω ένα ημερολόγιο. Ένα παρακρατικό διπλώμα. Θα δώσω μόνο στην πατέρα. Και αυτή είναι για να το ανοίξω. Ασημένια. Που δείχνει το ρόλο των αποστολικών και πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. είναι ακριβώς αυτό το ψηφιδωτό. Ευχαριστώ πολύ, δεσπότη μου. Υποχρεώνω. Ευχαριστώ πολύ.
Λάρνακος τα Λεύκαρα, που λέμε το τροπάρι, το Λευκάρο το κλέος και Κυπρίον το καύχημα. Ήταν από πολυμελή οικογένεια, ήταν 8 αδερφάκια και ήταν ο μεγαλύτερος ο Άγιος Νεόφυτος. Από μικρός πήγαινε να βοηθά τους γονείς που είχαν χωράφια και αμπέλια. Και έτσι δεν μπορούσε να πάει στο σχολείο και όταν άφησε τον μοναχισμό έμαθε τα πρώτα γράμματα. Ήταν αναλφάβητος πάνω που ήταν πολύ έξυπνος. Γι' αυτό και μετά από όταν έμαθαν τα γράμματα, λίγες φορές που διάβασαν το ψαρτήριο, το Χριστουγεννιάτικο το βιβλίο, το απεστήθησε και δεν ξέρω απόξω το διάβασε. Και έγραψαν τα σπουδαία έργα, τα άπαντα που τα εκδώσαμε τα τελευταία χρόνια εκεί στη Θεσσαλονίκη που ήταν οι καθηγητές του Πανεπιστημίου Φιλοσοφικής και Θεολογικής Σχολής. Είχαμε εκδώσει τα άπαντα του Αγίου Νεοφύτου 5 τόμους και το βιβλιοτήριο. Και τώρα γίνεται η μετάφραση εκεί στην Άκανα, όπως το λένε αυτό το γενικό το μοναστήρι και θα γίνεται η μετάφραση. Θα είναι το κείμενο και από εδώ η μετάφραση για να δει και ο απλός ο κόσμος και έχει γράψει Άγιος. Λοιπόν, γίνεται 18 χρονών και οι γονείς του, όπως όλοι οι γονείς που θέλει εσείς που έχετε οικογένειες, να παντρέψουν τα παιδιά του να κάνει οικογένεια. Του βρήκα μια κοπέλα από το χωριό, μια σεμινή κοπέλα, και να δεχτεί, να κάνει φακοή, να δεχτεί να τον παντρέψει, να κάνει οικογένεια. Αυτός όμως έκλαιγε εκεί, λέει, δώστε μου την ευχή, θέλω να αφιερωθώ. Και εντάξει, φέραν λίγη δυσκολία, αλλά μετά επειδή γνωρίζουμε ότι ήταν πολύ της Εκκλησίας, αργότερα γίνανε μοναχοί και ο πατέρας του και η μητέρα του. Που σημαίνει ότι δεν ήταν αντίον του μοναχισμού, απλώς ήταν ο πρωτότοκος να κάνει οικογένεια. Λοιπόν, φεύγει 18 χρονών και πηγαίνει σε ένα μοναστήρι. Σήμερα υπάρχει ο τουρκικός κρατός από το 1974, το μοναστήρι κοντά στη Λευκοσία του Αγίου Ιωάννου του Χριστόμου. Ήταν οργανωμένο μοναστήρι με μορφωμένους μοναχούς για να μάθει και για το μοναχισμό και να μορφωθεί κιόλα, γιατί είπαμε ότι μέχρι τα 18 ήταν αναλφάβητος. Ο ηγούμενος τον έβαλε να πάει έξω στα χωράφια στα μπέλια που γνώριζε, να τα καλλιεργεί, και μετά τον έφερε στο κεντρικό μοναστήρι, στο καθολικό εκεί, να υπηρετεί την εκκλησία 2 χρόνια. Πήρε την ευλογία από τον ηγούμενο να πάει στη Ιεροσόλυμα να προσκυνήσει στον Πανάγιον Τάφο στα ιερά προσκυνήματα και να πάρει την ευλογία των γερόντων εκεί και των ηγουμένων. Κάθισε περίπου 6 μήνες εκεί στα Ιεροσόλυμα, στην περιοχή εκεί, και πήγε στα διάφορα προσκυνήματα. Είχε μέσα του κατά βάθος, ήθελε να βρει κάποιο μέρο να ησυχάσει, γιατί ήταν ασκητική μορφή και ήθελε να μείνει κάποιο εκεί να βρει ησυχία. Αλλά το θέλημα του Θεού ήταν άλλο. Ήρθε στην Κύπρο, να πάρει την ευλογία από τον ηγούμενο και να φύγει να πάει στη σημερινή Τουρκία. Η σημερινή Τουρκία ήταν τότε τον 12ο αιώνα, ήταν η Μικρά Ασία λεγόμενη, και η Κύπρος είμαστε επαρχές της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Λοιπόν, εκεί υπάρχουν τα ονομαστά τα βουνά εκεί που ήταν και η Παναγία του Σουμελά και άλλα ασκητήρια, και ήθελε να πάει και να βρει ησυχία για να ασκητεύσει. Του έδωσε κάποια χρήματα ο ηγούμενος του και άλλοι χριστιανοί, οι Κύπροι που θέλαν να πάνε στα μέρη για δικούς του λόγους, να πάνε να ταξιδέψουν στη Μικρά Ασία, μπήκαν στο καραβάκι και έκαναν το ταξιδάκι, και εδώ στην κάτω παφού που είναι το κάστρο έγινε το ναυάγιο. Και τους πήραν αυτούς, γιατί τότε πληρώναν και φόρους και νομίζαν ότι ήταν φοροφυγάδες. Τους βάλανε και μια μέρα φυλακή, ήταν απλοί άνθρωποι, άγιοι άνθρωποι, ναι, και τους άφησαν ελεύθερους. Από ταπείνωση ο Άγιος δεν ζήτησε από τους εκεί την εξουσία να δώσει πίσω τα χρήματα πόσα ταξίδευε, και γονάτισε εκεί και άρχισε να προσεύχεται και να παρακαλεί. Και ακούει φωνή εσωτερική, λέει, Νεόφυτε, πάρε το δρομάκι βόρειο και να πας εδώ στο Μελισσόβουνο, και σου έχω ετοιμάσει τόπο και τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής σου να μείνεις εδώ. Ήταν τότε που ήταν ο Άγιος Νεόφυτος, υπήρχε κοινή βλάστηση εδώ πέρα και πολλά άγρια μελίσια, γι' αυτό έχει μέχρι την ονομασία τα βουνά εδώ γύρω, ονομάζεται Μελισσόβουνος. Ήρθε εδώ, βρήκε το φυσικό σπήλαιο που θα ανεβούμε τώρα πάνω, τον πρώτο σπήλαιο, το κάτω χαμηλάκι που είναι και εκεί που είναι το... Ναι, που έχει κάποιον να προσέχει εδώ όταν μπαίνουν μέσα οι τουρίστες, όλα αυτά. Και ήταν το πρώτο σπήλαιο. Υπήρχαν άγρια πουλιά μέσα, το καθάρισε για ένα χρόνο. Η παράδοση λέει ότι ήταν ή από το... γιατί στον Ιούνιο και στον άλλο χρόνο το ύψο του Τιμίου Σταυρού, ή γιατί στο χωριό του τα Λεύκαρα ήταν του Τιμίου Σταυρού, το μικρό το εκκλησάκι μετά που ήρθε η αδερφότητα, το αφιέρωσε προς τιμή του Τιμίου Σταυρού και ονομαζόταν Νεόφυτος ο Τιμοσταυρίτης. Ενώ εμείς ονομαζόμαστε Εγκληστριώτες, από την Άγια Εγκλήστρα.
Έμεινε και ο Άγιος Νεόφυτος 11 χρόνια τελείως μόνος του, χωρίς να γνωρίζει κανένας ότι υπάρχει κάποιος εδώ. Και ένας νεαρός με φώτιση του Θεού ήρθε εδώ να εξερευνήσει τα μέρη από περιέργεια να δει τι υπάρχει εδώ. Και ανακάλυψε τον ασκητή, φοβήθηκε στην αρχή, μετά του εξήγησε, μιλήσανε και πήγε στην Πάφο να συναντήσει τον Μητροπολίτη που ήταν συγγενή με τον Αυτοκράτορα του Βυζαντίου. Ήταν Βασίλειο Γκίναμον τον λέγαμε. Ο Βασίλειος ήταν από την Κωνσταντινούπολη για να βλέπει γιατί έχει αυτή η σύνδεση που είπαμε, γιατί είμαστε μια επαρχία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Και ήταν φιλομόναχος αυτός ο επίσκοπος και ήθελε κάποιον, λέει, τώρα όταν ήρθε εδώ ο νεαρός και πήγε και του είπε, βρήκα ένα ασκητή, είναι κατάλληλος για του πήγαιναν νεαροί και θέλαν να αφιερωθούν. Λέει, αυτός γνωρίζει από μοναχισμό, θα το πάω να μάθω περισσότερες πληροφορίες. Όταν ήρθε του λέει να κάνει υπακό να γίνει ηγούμενος. Λέει, μα δεν έχω τίποτε. Ζούσε με άγριο μέλι, ξερούς καρπούς και χόρτα ο Άγιος Νεόφυτος. Πολύ φοβερός μεγάλος ασκητής. Οι άλλοι δεν θα μπορούν όλοι να ζουν με αυτά τα πράγματα και πώς αν δίνονται όλα αυτά. Δηλαδή τα σκηνένα τα ρούχα του, δεν είχε τίποτε 11 χρόνια μόνος του. Και είπε ο Βασίλειος να του κάνει ένα χαρτί να του υπογράψει και θα του δίνει ό,τι χρειαζόταν από τη Μητρόπολη Πάφου. Έτσι έκανε υπακό ο Άγιος Νεόφυτος, ήταν απλός μοναχός μέχρι εκείνη τη στιγμή, περίπου ήταν 37 χρονών. Δέχτηκε να τον κάνει ιεροδιάκονο, ιερομόναχο, ηγούμενο και δέχτηκε τους πρώτους μοναχούς. Όταν πάμε έτσι αριστερά θα το δούμε. Εδώ το πιο λίγο που θα φαίνεται, φυτέψαν και Παρίσι, αλλά ήταν εδώ όλα τα κελιά και το 16ο αιώνα έγινε μεγάλος σύνος και έφυγε όλο το βουνό από κουπί κανόνα και ευτυχώς που γλίτωσε το εκκλησάκι που είπαμε, το κελάκι του Αγίου που μέσα είναι και ο τάφος του που δεν έφτιαξε ο ίδιος ο Άγιος Νεόφυτος και τον τάφο του και το φέρετρο του. Είναι μέσα στην εκκλησία που θα το δούμε και στην ασημένια του Λιψανοθήκη που την έκανε ένας κύριος που είναι πνίτης στο Ασίνι, που είναι από τα Ιωάννινα και πήγε Λεμεσό και παντρεύτηκε μάμα που τη Λεμεσό, μένει στη Λεμεσό και πήγαμε εκεί και το παραγγείλαμε στη Λιψανοθήκη. Και κουνιάρα που είναι της Λίνκας που τα δασκάλα έγινε μοναχή σε ένα γυναικείο μοναστήρι στη Λεμεσό, η αδερφή Σιλουάνη, όπως τη λένε εκεί. Ναι. Και έτσι έχουμε και την Λιψανοθήκη με το φέρετρο και τα λείψανα ολόκληρα που τα ενώσαμε και είναι μόνο η Αγία Κάρα είναι δίπλα στο τέμπλο, τα άλλο το σώμα του είναι μέσα λυμμένο με το σχήμα. Να ανεβούμε σιγά σιγά να δούμε λίγο πάνω, να προσκυνήσουμε, να δούμε και έτσι, να δούμε και άλλες λεπτομέρειες να πούμε. Όπως είναι στην Κυριακή για να δείξει έτσι, να γεωγραφίζα και ήταν πολλός παράστημα, δεν έβαλα το τόσο ήταν μικρός μου και πολύ αδύνατος από την κοινωνία άσκηση. Εδώ είναι το κελάλι του. Έχει και μέσα βάθος. Εδώ ποιος Άγιος είναι? Αμούν, από την Ιτρία, Ναι. Αίγυπτος. Ο Άγιος Αμούν. Εκεί πώς? Εσύ στο ιερό δεν έμενες? Πώς δεν μου είπες στο ιερό? Χειροκροτούμε όμως γιατί. Και ναι, και εσύ και οι γυναίκες. Είναι παιδί μου μέσα. Δεν είναι χειροτονημένος, είναι χειροθέτημένος. Κάτι ότι Και οι γυναίκες. Ελάτε πιο για να πούμε. Πιο δροσιά. 12 Απριλίου του 1220 που κοιμηθήκε ο Άγιος Νεόφυτος, 86 χρονών περίπου, και τους είπε να το βάλουν εδώ να χτίσουν τον τοίχο και δεν ήξερε κανένα. Του έβαλε σαν επιτήμιο να μην το πει σε κανένα από ταπείνωση. Και μετά έγινε το θάμα τα πόσα χρόνια, το 28 Σεπτεμβρίου του 1750, μετά από 530 χρόνια, παρουσίασε έναν μοναχό και του είπε να κρεμίσει το χρώμα, του έδειχνε στην οπτασία που έβλεπε και θα βρει θησαυρό. Νομίζαν ότι είναι χρήματα για να χτίσω, γιατί η επιθυμία του ήταν να χτίσω ναό της Αγίας Τριάδος, που δεν μπορούσε, δεν είχε τα λεφτά να χτίσει ο Άγιος Νεόφυτος. Αλλά βρήκαν το σώμα του ολόκληρο και το μεταφέρα στο καθολικό που είναι μέχρι σήμερα, που είναι αρχές του 16ου αιώνα η εκκλησία μας, που είναι αφιερωμένη προς τιμή της κοιμήσεως της Παναγίας και
το γιορτάζουμε τον Ιανουάριο, που είναι η γιορτή που είπαμε, και το 28 Σεπτέμβρη που είναι η ανακομιδή των Λειψάνων. Πάμε δίπλα να δούμε το κλεισάκι εδώ. Εδώ είναι ο τάφος του, να προσκυνήσετε έτσι. Ο τάφος του είναι ωραίος ο Σπύρος, ανάποδο. Ανάποδο στυλ. Ναι, το βγάζεις αυτό, γιατί μόνο το πίσω πόδι δεν ξέρεις που περνάει αυτό. Ελάτε μέσα για να τα πούμε τα υπόλοιπα. Και είναι καλό να βλέπετε εδώ, γιατί μας είπα ότι λάβαμε μέρος στην Ελληνική Επανάσταση και διάταξε ο Σουλτάνος να σφάξει όλους τους μοναχούς στην Κύπρο. Γίνανε μεγάλες σφαγές, αρχίσαν 9 Ιουλίου, έτσι μήνα, το 1821 και ήρθε σε όλα τα μοναστήρια εδώ, σκοτώσαν τους μοναχούς στον Κίκο, στο Όμοδος, παντού, αποδεκατήσαν όλους τους μοναχούς. Και τον ηγούμενο εδώ, τον Ιωακήμ, που έρχεται εκείνη την πτέρα που να τη δούμε εκεί, τον πήρα στη Λευκοσία, που πήραν και τον Κυπριανό, τον Αρχιεπίσκοπο και τους Μητροπολίτες. Τους μη Μητροπολίτες τους αποκεφαλίσαν, τον Αρχιεπίσκοπο τον κρεμάσανε και τον Ιωακήμ του είπαν αν αρνηθεί θα τον κάνω, αν πιστέψει, αρνηθεί την Ορθοδοξία θα τον κάνω χώζα, η δε μια μήνυ θα το κάνω όπως τον Αθανάσιο Διάκο στην Ελλάδα. Δηλαδή να το σουβλήσουν. Και είχε αυτόν το τέλος ο ηγούμενος του Αγίου Νεοφύτου το 1821. Και επί πολλές μέρες έγιναν πολλές σφαγές που έγιναν στην Κύπρο, πέρα από τους ιερωμένους και όλους τους μορφωμένους, τους πρόκριτους, όλους τους με διάφορους θανάτους, τους πιο πολλούς τους αποκεφαλίσαν και έκαναν πολλά. Ναι. Εντάξει, το είδατε εδώ που είναι καμένο από τότε, από το 1821, που γίνανε οι μάχες εδώ και σκοτώσαν τους μοναχούς και είναι καμένα από τότε. Εδώ. Να δούμε κάτω να πάμε. Δηλαδή, γιατί... Έστε μου. Έτσι ήταν μικρή τραπεζάρια τους πατέρες εδώ. Ελάτε αυτό. Κατεβούμε κάτω να δούμε. Και να πάμε μετά στην εκκλησία. Εντάξει, λίγο όλα καλά. Μέσα στο βουνό μισό χιλιόμετρο και βγαίνει το Αγιόμετρο, ήταν από τότε που ήταν ο Άγιος Νεόφυτος, εκεί και μπορεί να πάρει κάποιος. Μπορεί να πει κάποιος και να βάλει πάνω του αν έχει κάποιο σημάδι αυτό, μπορεί να πει κάποιος. Για τις δερματοπάθειες είπατε, πάτε, πέστε μου. Για τις δερματοπάθειες είπατε. Ναι. Δηλαδή θεραπεύτηκε και όσοι μπορούν να κατεβούν κάτω να έρθουν, όσοι μπορείτε ελάτε κάτω. Θα πάρετε αγιά μας τα μπουκαλάκια σας. Πρώτα δεν το κατάλαβε. Μετά που μεγάλωσε όμως και ήταν έτοιμο να σπάσει, έχει πόνους. Πάει στη Λευκοσία, κάνει ακτινογραφία και του λέει: είναι έτοιμο να σπάσει, θα πάθεις ψεμία και θα πεθάνεις. Και αυτή παντρεμένη με οικογένεια, έκλαινα παρηγόρητα. Άλλη παρουσιαστηκε μετά σπραντιμένα ο αντιμένος ο Άγιος Νεόφυτος και τη λέει ο Νεόφυτος από την Πάφο και ήρθα να σε κάνω καλά. Θεραπεύτηκε και αυτή πάρα πολλά θάματα. Ακόμα και ένας εκατομμυριχός πλατών, ο Πακιστάνος, που γόρασε εδώ πίσω από τα βουνά, γόρασε ένα χώρο και έρχεται σε έπαυλη. Αυτός έπαθε μια δερματοπάθεια και έλειωνε το σώμα του. Είχε πολλά εκατομμύρια, πήγε στους γιατρούς, δεν θεραπευόταν. Κάτι από την Πάφο που είχε κήπους έξω από την έπαυλη του, λέει να σε πάμε εδώ στον Άγιο Νεόφυτο να πάρεις αγία. Να λέμε, εγώ είμαι μουσουλμάνος, πρώτα δεν με αφήνουν να πάρω κήπους, να πάμε να ρωτήσουμε. Τότε ζούσε ο Πάτερ Φιλάρετος, του είπαν, αφού δεν μας βρίζει όπως οι άλλοι οι μουσουλμάνοι που μας βρίζουν και μας λένε άπιστους και να μας κόψουν το κεφάλι, αφού αυτός δεν είπε τίποτε, ήταν έτσι θετικός, λέει να τον αφήσουμε να πάρει σε ένα μπουκάλι αγίασμα. Πήγε και σε μια εβδομάδα θεραπεύτηκε. Και ήρθε και γονάτισε εκεί μπροστά στην εικόνα και έκλαιγε και λέει: εσείς έχετε την ορθή πίστη. Εγώ παρακαλούσα τον Αλλά και τον Μωάμεθ, δεν με έκαμε καλύτερα να λιώσω να πεθάνω.
Μια άλλη περίπτωση θυμάμαι ήταν από το διπλανό χωριό ένα κοριτσάκι 10 χρονών στο δημοτικό και αυτό ξαφνικά στράβωσε το στόμα της, το πρόσωπο, όλο αυτό και πονούσε και τα άλλα τα παιδάκια δεν καταλαβαίνα και το κοροϊδεύα. Και ήρθε κάνα, θυμάμαι, λειτουργία οι παππούδες εδώ στο όνομα του παιδιού και σε 3 ημέρες έγινε καλά. Πολλά θαύματα και παλιότερα τον έχω δει εδώ που κυκλοφορά στο μοναστήρι, κάτι ιερείς που ήρθαν και διανυκτερήσαν στο μοναστήρι μας από τη Λεμεσό. Μια άλλη κοπέλα από την ίδια που έρχονταν έχει μερικά χρόνια, αυτή ήταν Ρωσίδα και παντρεύτηκε και Κύπριο, ύστερα μάθαινε και μιλάει και ελληνικά και δεν έκανε παιδιά. Και έκλε την έβλεπαμε που καθόταν πίσω και στα κέρια και έκλε συνέχεια. Εμείς νομίζαμε ότι πέθανε για ο παππούς της γιατί ήταν μικρή κοπέλα. Πρέπει να κλείνει τον παππού για τη γιαγιά, ποιος πέθανε και κλείνει συνέχεια. Ύστερα μάθαμε ότι παρακαλούσε τον Άγιο Νέφητο να μείνει έγκυος και πράγματι ύστερα από 8 χρόνια που δεν μπορούσε να κάνει παιδί, έκανε και έλεγε άμα κάνω παιδάκι θα το βγάλω νεόφυτο. Και λένε Ναταλία δηλαδή, και έκανε αγοράκι και το βγάλε νεόφυτο και το φέρνει. Τώρα είναι περίπου 10 χρόνων το παιδάκι. Και ύστερα από 3 χρόνια έκανε και κοριτσάκι. Αυτή ήταν ευχαριστημένη μόνο με το αγοράκι, μετά όμως ο Θεός την ευλόγησε και ο Άγιος και έρχονται εδώ και κάνουν και τη γιορτή και όλα με την οικογένεια του. Πολλά θαύματα κάνει ο Άγιος μας. Έχει βοηθήσει. Επίσης βοηθά τους μαθητές γιατί επειδή άργησε να πάει στο σχολείο, πολλοί τον επικαλούνται για να, όταν δεν εξετάσει, μας τηλεφωνούν φοιτητές, μαθητές, για να και του πρέπει βοήθεια στο πανεπιστήμιο, στα διάφορα που πάνε, η Θεσσαλονίκη που σπουδάζουν, η Αθήνα, η Πάτρα, στην Αγγλία, που είναι και μας τηλεφωνούν και βάζουμε τα ονόματα. Επίσης βοηθά, παλιά το λέγανε και οι γιαγιάδες μας, ότι αυτοί που είχαν ποτέ τα ψυχολογικά προβλήματα, τους φέρναν εδώ στον Άγιο Νεόφυτο και τους βοηθούσε να γίνουν καλά που είχαν ψυχολογικά προβλήματα. Κάνει πάρα πολλά, τον έχω δει. Είναι και πολύ γρήγορος να τον επεκάλεστο. Είναι σαν παππουλής με 86 χρονών και που τον έχω δει μερικοί έτσι το πρόσωπο γελαρό και όταν τον επεκάλεστο με πίστη γίνεται. Ναι. Να πάμε σιγά σιγά, να πάμε και στο Καθολικό να δούμε εκεί της Κινήσεως που γιορτάζουμε 15. Τώρα να γιορτάσαμε τον Ιανουάριο, είπαμε που είναι η Θεοσημεία και θα φέραμε και την κίνηση 12 Απριλίου που είναι παραμονή, είναι η περίοδος που πριν τη Μεγάλη Σαρακοστή που είναι περίοδος ασκήσεως και δεν μπορούμε και νηστείας να πανηγυρίσουμε και μετά φέραμε πιο πάλι αυτή τη γιορτή και είναι διπλή το 24 Ιανουαρίου και 28 Σεπτέμβρη που βρήκαμε τα λείψανα. Έβρεσε και ανακομιδεί το λείψανο του Αγίου Νεοφύτου. Ο Ιωσήφ ο Κούρ ήρθε από το Λίβανο, ήταν Ορθόδοξος και ήρθε και αυτές είναι οι φορητές εικόνες του 15ου αιώνα. Μόλις τελείωσε η Εκκλησία, γεωγραφήθηκε και άρα και το templo και φράντισε και φωτογράφησαν τις εικόνες τις φορητές. Είναι για κάρα μπροστά μας. Βέβαια. Είμαστε 7. Μικρή αδερφότητα μακάρι. Τους αρέσει ο χώρος, αλλά επειδή είμαστε κοντά στην πόλη και θα μας φέρουν όλοι πάνω στο Άγιο.
δεν είχαμε συναντηθεί. Είχα έρθει πέρσι και πριν από κάποια χρόνια με ιεράρχες άλλους. Ναι, προσκυνήσαμε. Ήμασταν περισσότεροι, αλλά φοβήθηκαν τη θερμοκρασία αρκετή από το κερκίδι και να βάλουν τελευταία στιγμή. Και έτσι είμαστε όλοι κομμελείς η ομάδα. Και όπως τώρα δεν είναι, αλλά είναι άλλη ζέστη. Και εμείς 40 έχουμε, 42 βαθμούς έχουμε. Ένα 42-43. Κάνουμε στη Βόρεια, κάνεις και την ίδια θερμοκρασία. Περίεργο. Εμείς είμαστε στη Μέση Ανατολή. Τους είπα, αλλά δεν θέλουν, είναι ζέστη. Ζιβανία.